Πάμε να συναντήσουμε την κυρία Αλιάνα Κανέλη. Κυρία Κανέλη, είναι χαρά μας που σας έχουμε, γιατί μαζί με την πολιτική πάντα υπάρχει και δημοσιογραφική οπτική σε αυτά. Και θα ήθελα να ξεκινήσουμε. Πολύ καιρό. Έχετε πολύ καιρό να με καλέσετε και πάρα πολύ καιρό να βρεθώ στο κανάλι σας. Δεσμεύουμε, κυρία Κανέλη, ότι η πρόθεσή μας είναι να τα λέμε συχνά. Αν ανταποκριθείτε, βεβαίως θα τα λέμε. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ. Καλωσύνη σας και κυρίως. Δεν είναι καλωσύνη, είναι και υποχρέωση δημοσιογραφική, το ξέρετε καλύτερα από μένα. Εντάξει, καλωσύνη. Αλλά είναι πραγματικά χαρά. Λοιπόν. Όταν αφορά στο ΚΚΕ, αυτά που τραβάει το ΚΚΕ στα μίντια. Εμείς, να ξέρετε, κυρία Κανέλη, πάντως φιλοξενούμε στελέχη του Κομμουνιστικού Κόμματος εδώ, κανονικότατα. Μπορείτε να σας το επιβεβαιώσω και από το γραφείο τύπου. Ναι, μα δεν μιλάω για εσάς, γι' αυτό σας είπα. Λοιπόν. Η υποχρέωσή σας είναι όντως. Αν θέλετε να μαθαίνει ο κόσμος. Ακριβώς. Ό,τι συμβαίνει στη χώρα από την κάθε σκοπιά. Ακριβώς. Μπορεί κάποιος να σταθεί απέναντί του, όπως λέγεται το Κομμουνιστικό Κόμμα εδώ και 100 τόσα χρόνια. Σαφώς. Κυρία Κανέλη, πάμε να δούμε το πρώτο θέμα, το οποίο είναι και θέμα της ημέρας και ειδησιογραφικά. Πώς σχολιάζεστε στο Κομμουνιστικό Κόμμα και εσείς, βέβαια, προσωπικά, την συνάντηση του Έλληνα Πρωθυπουργού με τον Αμερικανό Πρόεδρο σε μια συγκυρία η οποία είναι καθοριστική αρκετά και για τα ελληνοτουρκικά, καθώς γίνεται και μια συζήτηση για αναβάθμιση των τουρκικών F-16, αλλά και που η Ουκρανία δημιουργεί νέους συσχετισμούς και συζητήσεις. Ποια είναι η αποτίμηση? Κοιτάξτε, δείτε, για τον ίδιο είναι κάτι που το ήθελε πάρα πολύ και για το κόμμα του και για την κατοχύρωση της πολιτικής τους και των πολιτικών τους επιλογών. Για μας θα τολμήσω μια φράση, μάλλον αν θέλετε έναν επιθετικό προσδιορισμό πολύ βαρύ. Για μας είναι κυριολεκτικά καταστροφική. Για ποιο λόγο, κυρία Κανέλη? Όταν λέω καταστροφική, έχει πολύ μεγάλη σημασία. Είναι ωραίες τελετές. Είναι ωραία να θυμηθεί κάποιος τα 100 χρόνια από την, τα 200 χρόνια από την Ελληνική Επανάσταση, ξεχνώντας ότι έχουμε και 100 χρόνια από τη Σμύρνη. Πολύ αυτό. Ένα περίεργο πράγμα. Το 22 περνάει σαν να μην υπήρξε ποτέ μικρασιατική καταστροφή. Δεν υπάρχει καθόλου. Πολύ εύστοχο. Αλλά θα πείτε και γιατί να υπάρξει. Πολύ εύστοχο. Γιατί να υπάρξει. Οι ίδιες μεγάλες δυνάμεις της τότε εποχής έστειλαν τη χώρα στα Τάρταρα και τους στρατιώτες τους σε πόλεμο από τον οποίο γύριζαν τα φέρετρα. Και μετά είχαμε τα γουδιά και ό,τι άλλο είχαμε σε αυτόν εδώ τον τόπο. Εδώ αποτυπώνεται ότι ο Πρωθυπουργός κάνει μια προσπάθεια για τον περιορισμό τουλάχιστον των παραβιάσεων και μάλιστα μια συζήτηση και στο Κογκρέσο προκειμένου να μην περάσει η αναβάθμιση των τουρκικών. Εγώ σας λέω τι λέγεται. Εγώ σας λέω τι λέγεται με αλφαγιώτα. Θα ήθελα εσείς να μου πείτε τι απαντάτε. Το με δουλεύετε, δεν πάει σε εσάς προσωπικά. Το καταλαβαίνω, κυρία Κανέλη. Αλλά θα ήθελα να μου πείτε τι λέτε σε αυτό. Να σας απαντήσω τώρα πάρα πολύ απλά. Καταρχήν, μεταξύ νατοικών χωρών δεν υπάρχουν σύνορα. Δεύτερον, μου μιλάτε λες και η χώρα είναι ανεξάρτητη και κάποιος την παραβιάζει. Η χώρα είναι ένα τμήμα της νατοϊκής επικράτειας. Και τη λέξη επικράτεια δεν την εφήβρε το Κομμουνιστικό Κόμμα. Την είπε ο Biden 500 φορές. Είπε θα υπερασπιστούμε και την τελευταία ίντσα της νατοϊκής επικράτειας. Μισθοφόροι από τις νατοϊκές επικράτειες που έχουν και ένα όνομα βρίσκονται αυτή τη στιγμή στην Ουκρανία. Σήμερα που μιλάμε τώρα, ο πλανητάρχης, γιατί θέλει να παραμείνει πλανητάρχης στο οικονομικό πεδίο, στο παγκόσμιο πεδίο, να τελειώσει την παγκοσμιοποίηση για να χωρίσει έναν κόσμο στον οποίο θα είναι ηγέτης, εμείς θα κάνουμε. Θα πάμε εκεί να γυαλίσουμε την μπότα. Το παπουτσάκι, εντάξει, δεν είναι μπότα, παπούτσι. Πάμε να το γυαλίσουμε το παπούτσι, αυτό θα κάνουμε. Ποιος θα πληρώνει αυτά? Ο ελληνικός λαός τα πληρώνει. Από πού τα πληρώνει? Από τον κόπο του, από το μόχθο του και από την τσέπη του. Όταν αυτή τη στιγμή υπάρχουν σχολικές επιτροπές στα σχολεία της Αθήνας, την ώρα που τσακώνεται ο κύριος Μπακογιάννης με τον Υπουργό Δημόσιας Τάξης για την ασφάλεια στην Αθήνα, και υπάρχουν σχολικές επιτροπές οι οποίες είναι αντιμέτωπες με δόσεις που πρέπει να βάλουν στο φυσικό αέριο, γιατί από 20 χιλιάρικα πήγε το φυσικό αέριο 60 χιλιάρικα. Τι μου λέτε τώρα πάει εκεί πέρα? Ωραία. Για να αποκτήσουμε αυτό που λέει ο κόσμος, δηλαδή αν γυρίσει το πίσω και μας πει αεροπλάνο. Ότι εγώ στο Κογκρέσο δούλεψα και με τον κύριο Μενέντες και με την κυρία Πελόζη και πήρα, παράδειγμα δίνω, τη μη αναβάθμιση των τουρκικών F-16. Δεν πρέπει να το αξιολογήσουμε αυτό? Κοιτάξτε να δείτε, το 7:10 ήταν υποτίθεται δημοκρατικό, επί δεκαετίες επί δεκαετιών. Είδατε εσείς να σταματήσει την εισβολή στην Κύπρο? Όχι, δεν το είδα. Κυρία Κανέλη, δεν σταμάτησε. Μισό λεπτό, να σας πάω λίγο στα ερωτήματα. Βλέπετε αυτό, και όταν βλέπετε και υπάρχουν 40-50 συμφωνίες με ευρωπαϊκές νατοϊκές χώρες, οι οποίες ούτε ξέρω τι δίνουν στην Τουρκία.
από πλοία, από τάγκς, από αεροπλάνα, από πυρομαχικά, από χίλια δυο. Μόνο οι συμφωνίες με τη Γερμανία είναι θηριώδεις. Λοιπόν, μισό λεπτό. Τι συζητάμε τώρα, κυρία Κανέλη, να σας πάω λίγο στα... πάλι. Να σας πάω στα ερωτήματα. Εμείς πήραμε πάτριο από τους Αμερικάνους όταν δεν είχαμε να φάμε, αν θυμάστε καλά. Και φύγανε τα πάτρια και τα έχουμε στείλει στη Σαουδική Αραβία. Εκεί πολύ κοντά στη Σαουδική Αραβία είναι η Σομαλία. Τώρα ξεκίνησε ο Biden, πήρε πίσω την πολιτική που είχε ο προηγούμενος, δεν με νοιάζει εμένα ποια είναι αυτή, και ξέρω ότι στέλνει τώρα στρατιές επί στρατιών Αμερικανών στρατιωτών στη Σομαλία. Δεν είναι καλύτερος ο Biden από τον Τραμπ? Αυτό αποτυπωνόταν διαρκώς. Είναι πιο δημοκρατικός, ότι είναι πιο φιλικός προς τη χώρα μας, ότι ο Τραμπ μιλούσε απευθείας με τον Ερντογάν. Δεν είναι καλύτερος? Στα καλυστία τρόμου, θέλετε να σας κάνω την κριτική επιτροπή? Αυτό είναι η καλυστία τρόμου. Δεν υπάρχει αυτό σαν λογική? Να προτιμάμε κάποιον ο οποίος δεν είναι χειρότερος? Όχι, δεν υπάρχει καθόλου. Μα καθόλου όμως, όταν λέμε καθόλου, καθόλου. Το ίδιο είναι ο Biden με τον Τραμπ. Είναι σαν να με ρωτάτε τώρα αν ο Πούτιν είναι κομμουνιστής. Όχι, δεν έχω τέτοια ψευδέσεις. Προφανώς. Αλλά... όχι. Μα το ίδιο πράγμα είναι. Λοιπόν, μισό λεπτό, κυρία Κανέλη, να σας πάω λίγο σε ερωτήσεις. Ναι. Στη Χριστίνα και στον Παναγιώτη, που θέλω να σας ρωτήσω. Καλησπέρα. Θέλω να σας ρωτήσω, κυρία Κανέλη, τι προτείνετε, να μην εξοπλίζεται η Ελλάδα? Να είναι δηλαδή μια ουδέτερη χώρα με την Τουρκία δίπλα τη, να φιλανδοποιηθεί, τι ακριβώς προτείνετε? Κυρία Κοραή, θα σας απαντήσω ευθέως. Ναι. Και βεβαίως πρέπει να εξοπλίζεται. Και βεβαίως πρέπει να έχει αξιόμαχο στρατό. Και βεβαίως πρέπει να έχει ό,τι της περνάει από το χέρι. Άρα για ποιο πώς. Λόγο? Για να υπερασπιστεί τα σύνορά της, μισό λεπτό. Όταν ο ελληνικός λαός δίνει από το υστέρημά του όπλα τα οποία εμείς τα δανείζουμε. Τα στέλνουμε, βοηθούμε άλλες χώρες για να καταστραφούν και εκείνες μια ώρα αρχίτερα. Όταν στέλνουμε στρατό από το Μάλι μέχρι το Αφγανιστάν και από το εγώ δεν ξέρω από πού, όταν έχουμε στείλει στρατό και στα Κόσοβα, έχουμε στείλει και στη Βόρεια Μακεδονία, όπως τη λέμε σήμερα, τότε Σκόπια, και παντού όπου υπάρχουν νατοϊκά συμφέροντα της νατοϊκής επικράτησης, από τα οποία το στρατιωτικό βιομηχανικό σύμπλεγμα και τα χρηματιστήρια και οι εταιρείες οι μεγάλες, όλες κατά περίεργο τρόπο αμερικάνικων συμφερόντων ή πολυεθνικές γίγαντες σε ολόκληρο τον κόσμο, βγάζουν λεφτά. Για ποιο εξοπλισμό της χώρας μου μιλάτε? Δηλαδή, για ποιον? Αυτοί οι τελευταίοι που έγιναν αυτές οι συζητήσεις, Ελληνοαμερικανική συμφωνία. Κάποιοι λένε ότι οι βάσεις δίνουν μια ισχύ απέναντι στην Τουρκία. Ή για παράδειγμα, η Ελληνογαλλική συμφωνία που έφερε τα Ραφάλ. Δεν μας δίνουν ένα συγκριτικό πλεονέκτημα στο Αιγαίο απέναντι στην Τουρκία? Θα πάρει και η Τουρκία τα δικά της. Θα πάρει τους S-400 να ρίχνει τα Ραφάλ. Τώρα στα σοβαρά μιλάμε. Από την ώρα που μπαίνει κάποιος σε πολεμικό ανταγωνισμό ενδονατοϊκό, όπου όπως ξέρετε δεν ισχύει καν το 5, το άρθρο 5 για το οποίο τόσο πολύ κουβέντα γίνεται. Ναι, βέβαια. Όταν πληρώνεις τα καύσιμα ακόμα και για τον πόλεμο 10 φορές παραπάνω από ό,τι συμβαίνει μέχρι τώρα, όταν οι πόροι της χώρας σου κατατείνουν όλοι προς τα εκεί, τότε θες να κάνεις τουρισμό με φαντάρους Αμερικάνους, με ελικόπτερα, με drones, μετατρέποντα τα λιμάνια της χώρας και από τις βάσεις του θανάτου που είχαμε μία στη Σούδα έχουμε αποκτήσει 6, και από ό,τι βλέπω θα κάνουμε μια ντουζίνα σε χρόνο ρεκόρ. Στην πραγματικότητα τι κάνουμε? Νοικιάζουμε τη χώρα και την ίδια ώρα την κάνουμε και στόχο. Θυμάστε το στόχο που είχαν βάζανε για τη Ιουγκοσλαβία? Πού δηλαδή πήγαν οι Αμερικάνοι? Πού πήγαν οι Αμερικάνοι για δημοκρατία και το πράγμα πήγε καλύτερα? Πείτε να μου. Μην παίρναμε θέση μου μια χώρα. Στον πόλεμο Ρωσίας-Ουκρανίας. Είχαμε μια εισβολή σε βάρος μιας χώρας. Καλά, και τώρα έχουμε μια εισβολή της Ρωσίας στην Ουκρανία. Δεν θα έπρεπε να πάρουμε μια θέση? Βεβαίως έχουμε. Εμείς πήραμε θέση. Και κατά την άποψή μου, η συμφέρουσα για τη χώρα θέση είναι να μην πάρει θέση σε αυτόν τον πόλεμο υπέρ του ενός ή του άλλου. Μα δεν πρέπει να πάρουμε θέση υπέρ του αμυνόμενου, για να το πούμε απλά, υπέρ του αμυνόμενου? Να σας πω κάτι. Είναι το ίδιο. Ποιος ήρξε το χειρόν αδίκον, μισό λεπτό, γιατί εγώ δεν έχω μνήμη ελέφαντα και τον παίζετε κιόλας ως διαφήμιση. Για να μην λέμε ότι υπάρχει μνήμη ελέφαντα. Τον παίζετε και εγώ δεν θα παίξω τον ελέφαντα. Και δεν είναι αμυνόμενοι οι Ουκρανοί δηλαδή, κυρία Κανέλη? Αυτή τη στιγμή είναι αμυνόμενοι, αλλά ήρξε το χειρόν αδίκον. Όταν έγινε το πραξικόπημα. Όταν άρχισαν αυτοί να σφάζουν κόσμο, όταν είχε 14.000 νεκρούς,
Όταν απαγορεύουν όλα τα κόμματα, δεν έχει μείνει κόμμα για κόμμα στην Ουκρανία που να μην έχει απαγορευτεί. Όταν υπάρχουν αυτή τη στιγμή κατά πληροφορία Γάλλου, σήμερα τη διάβαζα τη συνέντευξη, τεράστια είναι, πίστευε στις ελβετικές μυστικές υπηρεσίες και παραμένει ακόμα ενεργός και έχει πάει στην περιοχή. Πήγε ο Πάγιατ εκεί, έφτιαξε το Μαϊντάν, έστησε πάρα πολύ ωραία τους αζωφικούς, τον δεξιό τομέα, όλο το φασισταριό και 50.000 μισθοφόρους από ανατολικές χώρες. Τους εκπαίδευσε η CIA και φτάσανε να είναι εκεί πέρα στην Ουκρανία εθνοφύλακες της Καλιφόρνια. Μισό λεπτό, μισό λεπτό. Άρα δηλαδή είναι δικαιολογημένο. Ας υποθέσουμε, κυρία Κανέλη, ειλικρινά, ας πάρουμε... Κάθε φορά που κάποιος παραθέτει τα γεγονότα, κυρία Κοραή, να μου λέτε ότι επειδή τα παραθέτω, είμαι υπέρ του ενός τύπου αρέσει. Δεν είπα αυτό. Ένας υπεριαλιστής που θέλει να αυξήσει την επιρροή του με πρόσχημα ότι του επιτίθενται είναι ο Πούτιν και ένας υπεριαλιστής είναι οι Ηνωμένες Πολιτείες. Η Ουκρανία είναι το θύμα. Λοιπόν. Είναι το πεδίο στο οποίο παίζεται αυτή τη στιγμή το παιχνίδι. Πάμε λίγο και στο Δημήτρη. Της ηγεμονίας, να τελειώσω τη φράση. Να ολοκληρώσετε, βέβαια. Το παιχνίδι της ηγεμονίας με δηλωμένη την πρόθεση. Οι μεν Αμερικανοί λένε δεν είναι στόχος η Ουκρανία. Σκοτιστήκανε για την Ουκρανία στην πραγματικότητα. Μην τσιμπάτε σε αυτό. Φράγκο δεν δίνουνε. Χρησιμοποιούν την Ουκρανία για να αποδυναμώσουν τη Ρωσία. Η Ρωσία χρησιμοποιεί την Ουκρανία για να ενισχύσει τη θέση της απέναντι στη Δύση και στο ΝΑΤΟ. Δημήτρη, μισό λεπτό, κυρία Κανέλη. Μισό λεπτό, κυρία Κανέλη, για να σας ρωτάμε όμως κιόλας, μισό λεπτό, Δημήτρη. Καλά, εντάξει, αλλά να τελειώνω και ένα σκεπτικό. Να ολοκληρώνετε, προφανώς. Όχι, αλλιώς θα καταλήξουμε στο ότι επειδή είπα ότι ήρθε το χειρόν αδίκων η Ουκρανία το 2014. Όχι, κύριε Κανέλη, δεν κάνουμε μοντασγέρα. Προφανώς. Πώς, αυτό εξηγείται. Δεν είδα να σας πιάνει καμιά ευαισθησία για τα ανθρώπινα δικαιώματα όταν πήγανε τρεις κομμουνιστές εκεί, ένας ευρωβουλευτής, ο αντιπρόεδρος. Εμείς δεν έχουμε επιλεκτική ευαισθησία στα ανθρώπινα δικαιώματα. Το θέμα που σας ρωτάμε είναι ότι υπάρχει ένα λουτρό αμάχων εδώ, κυρία Κανέλη. Υπάρχει ένα λουτρό αμάχων. Οι εικόνες έχουν μεταδοθεί. Στην Ουκρανία υπάρχουν άμαχοι. Ναι, μα φυσικά υπάρχουν άμαχοι. Άρα υπάρχουν αμυνόμενοι. Άρα οι Ουκρανοί είναι αμυνόμενοι. Με συγχωρείτε. Οι Ουκρανοί, οι πολίτες, οι άνθρωποι λέμε, όχι. Καταλαβαίνετε τι λέω. Ναι. Μα βεβαίως. Ναι. Έχουμε θύματα. Mm-hmm. Βεβαίως έχουμε ένα πληθυσμό ο οποίος έχει εξανθρωποδιστεί αυτή τη στιγμή. Και είναι και εξόριστος. Ποιος πυροβολεί. Γίνεται. Ποιος πυροβολεί. Ναι. Και η μεν και η δε. Πόλεμος. Επί ποιου το έδαφος όμως. Μην μου πείτε ότι δεν πυροβολούν και οι μεν και οι δε. Αλλά επί ποιου το έδαφος πυροβολεί. Είναι ένας άθλιος, βρώμικος, υπεριαλιστικός πόλεμος. Και των δύο πλευρών λέτε. Και των δύο πλευρών. Και των δύο πλευρών. Και των δύο πλευρών. Λέω και των δύο πλευρών. Και των δύο. Μάλιστα. Αλλά και τότε γιατί γίνεται επί του εδάφους της Ουκρανίας αυτό. Είναι proxy war. Βόλεψε η Ουκρανία αυτή τη στιγμή. Λόγω γεωστρατηγικής θέσης. Και περάσματος των αγωγών, με την προϊστορία που υπάρχει στην Ουκρανία, μέχρι αυτή τη στιγμή που μιλάμε, βολεύει για να γίνεται πόλεμος δια αντιπροσώπων. Στην πολεμική μηχανή να πέφτουν κομμάτια σάρκας Ουκρανών. Δεν μου λέτε. Εσείς ξέρετε ότι... Μισό λεπτό να σας πω κάτι που είμαι σίγουρη δεν το ξέρετε. Πότε έγινε δημοψήφισμα για την ανεξαρτησία της Κρυμαίας? Το 94. Κάντε λάθος. Ρωτάω, το δεν 91. Το θυμάμαι. Το 91. Σωστά, έχετε δίκιο. Το 91. Το 94 ουσιαστικά το πήρε η Ρωσία. Το 94 ουσιαστικά την πήρε η Ρωσία. Ναι. Επί Σοβιετικής Ένωσης έγινε. Βεβαίως. Ναι, και τι σημαίνει. Όταν άρχισε η ενδόρυξη και αποφάσισε να είναι ανεξάρτητη. Και αυτή που ήταν ανεξάρτητη εισέβαλε η Ουκρανία και την πήρε την Κρυμαία. Πού ήταν τότε οι ευαισθησίες? Μα κύριε Κανέλη, εδώ έχουμε ένα γενικευμένο πόλεμο όμως. Δεν είναι το ίδιο. Σχολείτε τώρα, βάζουμε. Παρακαλώ. Σε ζυγαριά. Έχουμε ένα γενικευμένο, ένα κανονικό πόλεμο εδώ. Έχουμε πόλεμο. Γενικευμένο. Βέβαια. Ποιος είναι ο γενικευμένος? Μα έχουμε χτυπήματα σε όλη την Ουκρανία. Έχουμε στρατιές αμάχων, μεταναστευτικές ροές. Καταστρέφονται πόλεις. Με συγχωρείτε, μου μιλάτε για γενικευμένο πόλεμο στην Ουκρανία. Μα είχαμε τότε χτυπήματα στο Κίεβο, είχαμε χτυπήματα στην Οδυσσό, στη Μαριούπολη, ισοπαίδωση. Βομβαρδισμούς είχατε
Γενικευμένο πόλεμο, μην τη λέτε εύκολα τη λέξη αυτή. Μα δεν είναι σε όλη την περιφέρεια, σε όλη την Ουκρανική περιφέρεια. Τι πόλεμος είναι αυτός? Επιτρέψτε μου, η λέξη γενικευμένος πόλεμος, ούτε Ουκρανός να ήσασταν. Τι το λέτε αυτό, κυρία Κανέλη? Δεν το παίζω Ουκρανός. Σας λέω, δεν είναι σε όλη την επικράτεια της Ουκρανίας. Να σας πω γιατί σας το λέω. Ναι. Γιατί σε αυτόν τον γενικευμένο πόλεμο, η λέξη γενικευμένο σημαίνει ΝΑΤΟ εναντίον Ρωσίας με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Ευρώπη και Αμερική εναντίον Ρωσίας με ό,τι αυτό συνεπάγεται. Εγώ είμαι με το νεκρό παιδί. Εγώ είμαι με το νεκρό παιδί που δέχεται ρωσική σφαίρα. Και αν είχε 5 εκατομμύρια δίκια η Μόσχα, 5 εκατομμύρια δίκια τα έχασε με που του πάτησε τη σκανδάλη. Διότι αν είχαμε φασιστικό καθεστώς στην Ουκρανία, να το δεχθώ εν μέρη αυτό που λέτε, δεν θεωρώ και τη Ρωσία και την πιο δημοκρατική χώρα του κόσμου. Και στο κάτω-κάτω οι διαφορές στο σύγχρονο κόσμο λύνονται με διπλωματία. Όχι με τη σφαίρα στο κρανίο του μωρού. Όχι, όχι, όχι. Λύνονται και με εκβιασμούς. Αυτή τη στιγμή. Σωστό, με εκβιασμούς λύνονται. Αυτή τη στιγμή, για παράδειγμα, που μιλάμε σε αυτήν εδώ τη χώρα, Υπουργός Παιδείας για μία ακόμα φορά κάνει αγωγή στη ΔΟΕ και στην ΟΛΜΕ επειδή έχουν εξαγγείλει απεργία την Τετάρτη. Mm-hmm. Και μάλιστα τόσο δημοκρατικά που αν εσείς κάνετε αύριο αγωγή για μισό πράγμα ή όπως κάνουν άλλοι για άλλα ζητήματα, θα δικαστείτε μετά από 4, 5, 6, 7, 8 χρόνια θα εκδικαστεί. Αυτή ξέρετε πότε θα εκδικαστεί από σήμερα που κατατέθηκε? Αύριο. Αύριο το πρωί, ναι. Συγχαρητήρια στη δημοκρατία σας. Δεν το καταλαβαίνω αυτό που είπα. Δεν το καταλαβαίνω αυτό. Όχι, όχι, συγχαρητήρια. Θέλω να πω ότι η έννοια της δημοκρατίας, μισό λεπτό, κολλάει και παρακολλάει. Η έννοια της δημοκρατίας αυτή τη στιγμή, οι τροφοδοτούμενοι συνεχώς με όπλα και με μισθοφόρους, από τη μία μεριά, για λογαριασμό του ΝΑΤΟ, που θέλουν να ελέγχουν και τον αγωγό από τον οποίο περνάει το πετρέλαιο που έχουν πληρώσει από εδώ. Εσείς, εγώ και οι υπόλοιποι. Ναι, τι έπρεπε να κάνει η Ουκρανία όταν δέχεται σφαίρα? Όταν το νεκρό παιδί δέχεται στον κρόταφό του σφαίρα. Τι έπρεπε να κάνει λοιπόν η Ουκρανία? Να πει τι? Θα αντισταθεί και θα πυροβολήσει. Μάλιστα. Λοιπόν, ποιο είναι το κακό? Για πάμε λίγο. Πάμε. Εμένα με ενδιαφέρει να μην μου πυροβολήσει Έλληνες στρατιώτες και να μην μου πυροβολήσει τα πόδια. Λοιπόν, σε αυτό ή κάντε προσέγγιση που προφανώς δεν είναι προφανώς. Εμένα με ενδιαφέρει να μην εμπλακώ σε ένα πόλεμο. Άρα δεν σας ενδιαφέρουν οι Ουκρανοί. Εγώ δεν θέλω να εμπλακώ σε ένα πόλεμο. Μισό λεπτό. Στον οποίο, εάν γενικευτεί, έχω μια ίωση και με ταλαιπωρεί, δεν είναι κορονοϊό. Ναι, περαστικά, κύριε Κανέλη. Με ενδιαφέρει σε έναν πόλεμο να μην δω τη χώρα να γίνεται στόχος. Σαφώς. Σωστό. Λοιπόν, κυρία Κανέλη, να πάμε και στον Δημήτρη Τάκη, ο οποίος θέλει να σας ρωτήσει. Καλησπέρα, θέμα μου επιτρέψετε τον ελληνικό με τη Λιάννα. Γιατί καλά, γνωρίζουμε όλοι ότι είμαστε στην τηλεόραση, το οφείλουμε σε μεγάλο βαθμό στη Λιάννα. Μαζί, εσύ ξεκίνησε. Καλησπέρα, Λιάννα. Εγώ ήθελα να ρωτήσω το εξής. Πριν από 2 χρόνια ο Μακρόν χαρακτήριζε το ΝΑΤΟ κλινικά νεκρό. Σήμερα η Φιλανδία και η Σουηδία κάνουν αίτηση να μπουν στο ΝΑΤΟ και υπάρχει και μια ολόκληρη συζήτηση ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία ανέστησε το ΝΑΤΟ ή εν πάση περιπτώσει του έδωσε ένα φιλί ζωής. Μπορεί να ισχύει κάτι τέτοιο? Έχει μέλλον το ΝΑΤΟ? Το βοηθά αυτή η σύγκρουση να ξαναπάρει τα πάνω του? Τώρα, στα σοβαρά τι περιμένετε να σας απαντήσω? Όλος ο πόλεμος αυτός έγινε, θυσιάζεται αυτή τη στιγμή ο ουκρανικός λαός για να πάρει τα πάνω του ΝΑΤΟ. Ναι. Προσυμφελημένο καπιταλιστικό παιχνίδι είναι. Δεν το ήξερε αυτό το μεγάλο εταιριών. Ο Πούτιν δεν το ήξερε αυτό. Κερδοσκοπική ιστορία. Σαν το Βαγγέλη ένας-ένας. Κερδοσκοπική ιστορία είναι. Δηλαδή ο Πούτιν είναι κερδοσκόπος. Είναι το ένα μέρος του κερδοσκόπου. Καλή απολύτως. Α, okay. Λοιπόν. Ένας καπιταλιστής υπεριαλιστής είναι και ο Πούτιν. Τι είναι? Μήπως τον μπερδεύετε με τον Στάλιν ή με τον Λένιν? Ναι, δεν θέλω να χαρακτηρίσω τον Στάλιν, αλλά με τον Λένιν δεν τον μπερδεύω, όχι σίγουρα. Άρα ο Στάλιν αμυνόμενος ήταν. Βαγγέλη, μισό λεπτό. Μισό λεπτό, δεν μου λέτε δημοκρατικό ήταν το σώμα που πήγε με τους Άγγλους, Γάλλους, Πορτογάλους ή τους Έλληνες να κάνει τον πόλεμο στην Κριμαία? Εντάξει τώρα, δεν θα ξαναγράψουμε την ιστορία στα μέτρα του κύριου Biden. Μισό λεπτό. Ναι, για να συζητάμε όμως και θέματα που γίνονται σήμερα. Τώρα. Λοιπόν, κυρία Κανέλη, θέλω να πούμε και κάτι άλλο το οποίο είναι πολιτικό. Φαντάζομαι ότι και στο κομμάτι. Είναι πολιτικά που λέμε. Όχι, μάλλον κομματικό. Κομματικό. Λοιπόν, κομματικό. Λοιπόν, φαντάζομαι ότι στο Κομμουνιστικό Κόμμα παρακολουθείτε τις εξελίξεις των υπολείπων κομμάτων, αυτές τις περίφημες
ανοιχτές διαδικασίες που είχε ξεκινήσει το ΠΑΣΟΚ, ακολούθησε η Νέα Δημοκρατία. Σήμερα συζητάμε για το κόμμα της αξιωματικής αντιπολίτευσης, το ΣΥΡΙΖΑ, ο οποίος δεν το είχε κάνει μέχρι πρώτη και εξέλεξε ξανά τον κύριο Τσίπρα, αυτή τη φορά από τη βάση. Στο Κομμουνιστικό Κόμμα, τι βλέπετε με ενδιαφέρον, γιατί ουσιαστικά γίνονται πολιτικά events, να σου το πω δημοσιογραφικά, το ξέρετε καλύτερα από μένα, παίζουν δηλαδή, γίνεται φασαρία γύρω από αυτά και φέρνουν και αρκετό κόσμο. Σας απασχολούν εσάς αυτά. Πώς βλέπετε δηλαδή τη χθεσινή διαδικασία του κύριου Τσίπρα, πώς την είδατε? Ντεζαβού. Γιατί το λέτε αυτό? Έφερε κόσμο, υπήρξε κινητικότητα. Γιατί το λέτε? Τώρα είστε σοβαρά. Σοβαρά σας ρωτάω, είχε τόσο κόσμο. Μεγαλύτερη κινητικότητα. Μεγαλύτερη κινητικότητα. Από να είστε σήμερα στο Ελληνικό Κοινοβούλιο. Να έχει ακούσει τον κύριο Τσίπρα να χαρακτηρίζει μεγαλύτερο άσε τη ζωή του το Βαρουφάκη. Ο Βαρουφάκης να έχει κόμμα. Ο Καμένος να είναι στο σπίτι του. Και τώρα να μου μιλάτε για ανοιχτές διαδικασίες, ειλικρινά σας το λέω, σε μια χώρα που ψήφισε ναι, ψήφισε όχι και της βγήκε ναι, ψήφισε όχι και της βγήκε ναι. Για ποιες ανοιχτές διαδικασίες μου μιλάτε? Στο δημοψήφισμα. Δηλαδή όλα αυτά είναι προφάσεις εναμαρτίες και προσχήματα. Δεύτερον, εσείς χαρακτηρίζετε, σήμερα το έβλεπα στις εφημερίδες και γέλαγα. Γιατί? Με έναν υποψήφιο, κάποιος γράφει και δεν είναι φιλοκυβερνητικά, όχι δεν και καλά, στα ελληνικά ποσοστά πήρε ο Τσίπρας. Και γέλαγα. Έτσι και είμαστε σε καμία χώρα πριν από, από τη διάλυση της Σοβιετικής Ένωσης και κάποιος έπαιρνε 95, ήταν κακό πράγμα. Τώρα που είμαστε εδώ στην Ελλάδα, όταν υπάρχει ένας υποψήφιος, είναι καλό να έχει 95 και το λέμε στο ελληνικό το ποσοστό. Άλλο κράτος, άλλο κόμμα. Το γεγονός πάντως ότι αυτό προκαλεί το ενδιαφέρον του κόσμου. Κομματική συζήτηση μου είπατε ότι κάνατε. Σε τι κομματικό είναι αυτό. Δηλαδή τώρα, τι άλλαξε στην πολιτική του ΣΥΡΙΖΑ? Αυτά είναι τα εσωτερικά του. Έχει όχι, θα σα πω κύριε Κανέλη, θα σα πω τι άλλαξε. Εδώ κύριο Τσίπρα. Όχι, μισό λεπτό. Κόμμα αρχηγικό. Μισό λεπτό. Αρχηγικό γίνεται. Ο κύριο Τσίπρα λέει ουσιαστικά ότι θα κάνει δημοψηφίσματα για τι κεντρικέ αποφάσει του κόμματο από αυτό τον πυρήνα που πήγε και τον ψήφισε στην κάλπη. Δηλαδή θα πει κανεί, ορίστε, ότι όταν ο κύριο Τσίπρα. Όχι, τώρα σα το είπα. Σα παρακαλώ πολύ, τι αξιοπιστία έχουν τα δημοψηφίσματα του ΣΥΡΙΖΑ? Εδώ στο Κολοσσιαίο. Στο Κολοσσιαίο δημοψήφισμα και το έφερε Τούμπα. Μα το Χριστό δηλαδή, μου λέτε τώρα, έχουν αξιοπιστία τα δημοψηφίσματα του ΣΥΡΙΖΑ μετά το δημοψήφισμα που το φάγατε και το έφαγα στη μάπα και το μνημόνιο που ήταν τρίτο αλλά ήταν κοκκινοπορός και το οποίο θα σκιζόταν με ένα άρθρο και με ένα χαρτάκι και το χαρτάκι και το άρθρο μην πω που το βάλαμε. Πλάκα μου κάνετε. Γιατί σε αυτή τη χώρα ζω. Μιλάω κι εγώ με κόσμο έξω. Άμα βάλεις τη λέξη δημοψήφισμα δίπλα στο ΣΥΡΙΖΑ, δεν χρειάζεται γαργαλιέρα, γελάς μόνος σου. Κυρία Κανέλη, πηγαίνοντας προς τις κάλπες και βλέποντας και δημοσκοπήσεις, δεν βλέπετε ότι αυτές οι διαδικασίες φέρνουν ένα κόσμο ο οποίος δεν ήταν κοντά στα κόμματα αυτά τόσο πολύ και έφτασε αργότερα γιατί του προκάλεσε το ενδιαφέρον, γιατί νιώσε ότι έχει περιθώριο συμμετοχής? Δηλαδή, δεν θα ήταν κάτι που θα μπορούσατε να δείτε και στο Κομμουνιστικό Κόμμα? Δεν λέω να εκλέξετε προφανώς γραμματέα, αλλά ενδεχομένως με έναν τρόπο σε κάποια θέματα να κάνετε ένα τέτοιο άνοιγμα. Στο ΣΥΡΙΖΑ λένε για παράδειγμα ότι είναι μεγάλη αλλαγή. Ένα άνοιγμα τέτοιου τύπου, δηλαδή κάτι να ψηφίσει η βάση του κόμματος. Δεν το έφερε ο Τσακαλώτος, δεν το έφερε ο Τσακαλώτος και αλυτώσει το άνοιγμα που έκανε με αυτόν τον τρόπο. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Σωστό είναι. Ζητάτε να το φέρει το Κουκουέ? Όχι, δεν ζητώ τίποτα, ρωτώ. Σας πήρε πολύ ο πόνος, δεν μου λέτε, σας πήρε ο πόνος μήπως και το Κουκουέ δεν ανεβάσει τα ποσοστά του? Εγώ σας ρωτώ, δεν με έχει πάρει πόνος για κανένα κόμμα. Σας ρωτώ. Ωραία, δεν σας έχει πάρει για κανένα κόμμα. Όχι, κύριε Γανέλη. Είσαστε ακομματίκα πολιτική. Όχι, ούτε ακομματίκα πολιτική είμαι. Οφείλω σαν πολίτης να έχω πολιτική άποψη. Ωραία, έχετε. Απλώς επειδή είστε δημοσιογράφος, τώρα παρατηρήστε τις αποστάσεις. Κυρία Κανέλη, και εσείς πολύ έμπειροι δημοσιογράφοι. Δεν είμαι κομματικός τέλος. Και εσείς πολύ έμπειροι δημοσιογράφοι. Όταν οι δημοσιογράφοι κάνουμε ερωτήσεις, δεν το κάνουμε από την ιδεολογική οπτική γωνία μας. Ο κάθε άνθρωπος έχει ιδεολογική πλευρά. Δεν χρειάζεται λοιπόν να σας απαντάω. Όχι, θα ρωτάμε ως δημοσιογράφοι και θα απαντάτε ως βουλευτής του Κουκουέ. Ό,τι θέλετε. Ό,τι θέλετε. Σας ρωτάμε, ναι. Είσαστε απολύτως ελεύθεροι να ρωτάτε ό,τι θέλετε. Εσείς τονίσατε το δημοσιογραφικό, τη δημοσιογραφική μου ιδιότητα. Βεβαίως. Που δεν φεύγει. Όχι, και δεν είναι χούι απλώς, εντάξει. Επομένως, μιλάω και συναδελφικά. Βεβαίως, κύριε Κανέλη, μισό λεπτό το ερώτημα είναι άλλο. Το ερώτημα είναι ότι είναι κάτι που πουλάει. Αν αυτή η οικειότητα σας είναι, κοιτάξτε, το Κομμουνιστικό Κόμμα έχει συγκεκριμένο καταστατικό, συγκεκριμένη ιδεολογία, μην μου πείτε ότι δεν την ξέρετε, είμαι σίγουρη ότι την ξέρετε. Βεβαίως. Σωστά. Βεβαίως. Και αυτού του είδους, πώς να σας το πω, το πέρασμα στην αστικοποίηση των κομμάτων δυτικού τύπου, όπως τη φαντάζεστε εσείς, δεν μπορεί να είναι πρόταση προς το Κουκουέ. Μάλιστα.
Λοιπόν, κυρία Κανέλη. Απορρίπτεται πάρα αυτά πριν καν εξτομιστεί. Κατανοητό. Κατανοητό. Ως πρόταση. Τώρα το αν το ΚΚΕ είναι κοντά στον κόσμο, γιατί αυτό που δεν δέχομαι εγώ είναι η διατύπωση της ερώτησης και την εξηγώ γιατί δεν τη διατέχομαι πολιτικά, έτσι. Mm-hmm. Δεν την δέχομαι. Σαφώς, εννοείται. Αν είναι κοντά στον κόσμο το ΚΚΕ, το ΚΚΕ για να είναι κοντά στον κόσμο πρέπει ο κόσμος να ψηφίσει τον αρχηγό του. Το ΚΚΕ είναι κοντά στον κόσμο την ώρα που πονάει, την ώρα που πεινάει, την ώρα που του κόβουν το ρεύμα, την ώρα που τον απολύουνε, την ώρα που δουλεύει για ψίχουλα, την ώρα που έχει εργατικά ατυχήματα για τα οποία δεν μιλάει κανένας, την ώρα που δουλεύει κάτω από άθλιες συνθήκες. Είναι κοντά το από την εποχή που η Δύση δημοκρατική, που εκλέγει αρχηγούς, νεκρανασταίνει το ΝΑΤΟ και φτιάχνει επικράτειες δημοκρατικές. Και τώρα θα πάμε και στο Κογκρέσο. Το οποίο Κογκρέσο αυτή τη στιγμή βρίσκεται αντιμέτωπο με μια Αμερική η οποία θέλει να γυρίσει από το 70 και πίσω, για να μην πω στο μεσαίωνα, με τα μέτρα που παίρνουν από κάτω τα δικαστήριά της και μια σειρά από άλλα πράγματα. Από τότε που είχε μαύρο πρόεδρο, αυξήθηκε και ο ρατσισμός στην Αμερική. Μη μου παρουσιάσετε λοιπόν για προοδευτική μια κοινωνία η οποία αυτή τη στιγμή έχει τεχνολογική εξέλιξη. Μάλιστα. Και να την πηγαίνει για το καλό, την πηγαίνει για το πυρηνικό και για το άλλο, και για το χ και για το ψ. Επομένως, το ΚΚΕ για να είναι κοντά στο λαό, αυτό κάνει άλλωστε. Το αίμα του έχει δώσει για το λαό αυτόν. Δεν περιμένει να γίνουν εκλογές, να βγάλουμε τον Κουτσούμπα πρόεδρο αντί για Γενικό Γραμματέα της Κεντρικής Επιτροπής για να μας πει ότι είμαστε κοντά στο λαό. Ναι, είναι κάτι διαφορετικό και σεβαστό. Σεβαστό, κυρία Κανέλη. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Δεσμεύομαι και ελπίζω και εσείς σύντομα να ανταποκριθείτε, να τα πούμε ξανά σύντομα, να δούμε και τα οικονομικά και να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Κύριε Πιέρο, εγώ θα σας ευχαριστήσω και να δούμε τα οικονομικά κάποια στιγμή. Γιατί ειλικρινά σας το λέω, ο πόλεμος, ο τρίτος ο παγκόσμιος, έχει προπολού ξεκινήσει με το τέλος της παγκοσμιοποίησης και το κόψιμο της γης, λες και είναι μιλαράκι στη μέση. Και δεν είδα κομματιά της Apple, όχι. Είναι η δαγκωματιά του μεγάλου κεφαλαίου απέναντι στους λαούς. Όσοι περισσότεροι πεθάνουν, τόσα πιο πολλά λεφτά θα βγουν. Και εγώ είμαι υπέρ μιας πατρίδας που πρώτα απ' όλα κοιτάει το λαό της να μην πεθάνει. Το λαό της να μην πολεμήσει για ξένα συμφέροντα. Μάλιστα. Κύριε Κανέλη, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά. Και εγώ καλό σας βράδυ.